Γιατρέ, είναι μια που γουστάρω, με έριξε πόρτα, αλλά εγώ τι θέλω και έχει γκόμενο, λέει. Βρε, αγόρι, το έχουμε ξαναπεί 300.000 φορές. Έχει αγοράκι, δεν πάμε, δεν πάμε, ρε φίλε, δεν πάμε. Έχει αξιοπρέπεια. Ρε, ο άντρας, γενικά ο άνθρωπος με αξιοπρέπεια. Θα σ' άρεσε εσένα να έχεις, ας πούμε, ένα παγωτό, λέω εγώ τώρα, και να έρθει κάποιος να σου πάρει το παγωτό. Βασικά, είναι λίγο περίεργο τώρα, εντάξει, η γυναίκα δεν παγωτό. Βασικά, οικογενειακό ίσως. Πήραμε. Μήπως ξέρετε καμιά άσκηση για το λαιμό μου, Netflix, τι γίνεται. Σας λέω, ξύπνησα το πρωί και ήταν αυτό να πούμε. Κάποιος με κόλλησε, κάποιος κοντινός μου άνθρωπος, δεν ξέρω. Με κόλλησανε τέτοιο, αρρώστια. Αρρώστια του μπροντς. Γάμο το σπίτι, πάμε. Η αλήθεια. Η αλήθεια. Γιατρέ, σε παρακαλώ, βοήθεια λέει. Με τον τελευταίο καιρό το οικογενειακό περιβάλλον και οι πανελλήνες με πιάνουν ψυχολογικά, τι να κάνω. Πίδα! Να κάνω. Τι να κάνεις, να ξεχνιέσαι, τρελέ μου, να πηγαίνεις στα βίντεο μου και να πατάς like. Και να τα βλέπεις και να χαμογελάς έτσι. Να κάνω εγώ τις κλονιές μου να γελάς, αλλά έτσι χαχαχαχαχαχα. Να γελάς τώρα που πέθανα, κατάλαβες και τέτοια. Πάτα το στόμα! Fuck you! Ρε τρελέ, ο Τάιλερ καλός streamer είναι, ωραίος, εντάξει, καλός είναι, βέβαια κάνει λίγο τις τρολιές του εκεί πέρα, δηλαδή είναι, ξέρεις τι γίνεται, απλά στην Αμερική το entertaining ας πούμε έχει πάει σε άλλο βαθμό, κατάλαβες, εδώ στην Ελλάδα ακόμα είμαστε πάρα πολύ πίσω, κατάλαβες τι γίνεται. Στην Αμερική και τις μαλακίες σου να κάνεις δεν θα σου κάνουν και τίποτα και θα γουστάρουν και θα σε πληρώνουν κιόλας, ενώ στην Ελλάδα... Λοιπόν παιδιά, πάμε λίγο πίστη, λίγο pray for you, pray, pray, oh. Pray, περιμένω θα πω τώρα. Γιατρέ, από τότε που μίλησε με τον πατέρα μου ευθεία, δεν ξαναέκλεισε το ίντερνετ και μου είπε ότι δεν είχε καταλάβει και σε βλέπω μαζί κάθε φορά. Κύριε Γιώργο, να σε καλά, καλό μου. Και να σε καλά, καλό μου άνθρωπο. Έτσι είναι. Να αφήνει το Κωστάκι, το γιο σου, να παρακολουθεί το γιατρό. Και άμα κάνει καμία μαλακή, θα του δίνω εγώ μια ιντερνετική φάπα. Εδώ. Θα του δίνω cyber clap μέσα στη μούρη για να τσιλάρει. Μην ανησυχεί. Εδώ είμαστε εμεί.
ότι κάνουμε τη φάση μας. Μερικοί με κορδεύουν για το πώς είμαι, τι να κάνω, λέει ο Νίκος από τον Τωρίνη. Το εξωτερική σου εμφάνιση και τα λοιπά είναι το τι σε αντιπροσωπεύει, ρε τρελέ. Στην πούτσα σου. Αυτοί που σε κορδεύουν πάνε να πούνε ότι έχουν κόμπλεξ με τον εαυτό τους. Ρε τρελέ, άκου. Ρε, όταν κάποιος σε κορδεύει για κάτι, πάνε να πει ότι αυτός μέσα του πραγματικά δεν αισθάνεται όμορφα. Καταλάβεις τι γίνεται. Δηλαδή, εσύ, ας πούμε, μπορεί να μην μ' αρέσει η μύτη σου. Λέω εγώ τώρα. Μπορεί να σου πω όντως δεν μ' αρέσει η μύτη σου. Τέλος, εκεί. Μπορεί να είμαι τόσο κομπλεξικός που να σου το πω κιόλας. Άμα σε κορεδεύω συνέχεια, πάρα πει ότι όντως έχω πρόβλημα, ρε φίλε. Πρόβλημα. Γιατρέ, ενώ το σκύλ μου είναι τραυματισμένο στα 4-5 games, νιστάζω και κουράζομαι. Γεράσαμε. Εσύ τρένει, άκου. Τα αλκοόλια και τις μαλακές που κάνεις εκεί στα κλαμπάκια και πηγαίνεις εκεί. Άντε που σε έχω δει, μου λες μέρα μαλακές πάνω στη Θεσσαλονίκη, ειδικά εκεί. Σε ένα χωριό που είσαι. Που πηγαίνεις στα κλαμπάκια με τα μουνάκια και τις βότκες και αυτά, προφανώς σε κουράζουν. Ρώτα και εμάς, γάμο την πουτάνα μου. Λυπάμαι, είμαι ό,τι χειρότερο. Δεν έτρωγα τζατζίκι κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί. Έτρωγα τζατζίκι μόνο σε οικογενειακά τραπέζια. Ακούστε εδώ. Σε οικογενειακά τραπέζια, δηλαδή καθαρά Δευτέρα δεν είναι αυτά που τρώμε τέτοια ή όχι. Ας πούμε, Πάσχα και αυτά που έτρωγα μόνο εκεί τζατζίκι. Δεν έτρωγα στο σουβλάκι τζατζίκι. Έτρωγα σως. Και ακούστε εδώ. Και δοκίμασα μία φορά γύρω χοιρινό, ντομάτα, πατάτα, σως, τζατζίκι και κρεμμύδι. Φίλε, μα την Παναγία δεν έχω σταματήσει, ρε. Δεν έχω σταματήσει να τρώω αυτό το πράγμα, χωρίς πλάκα. Είναι ό,τι καλύτερο, ρε. Και σως και τζατζίκι, αλλά τζατζίκι, έτσι. Δηλαδή να υπερτερεί το τζατζίκι, είναι πολύ σημαντικό. Είμαι φτού, άσχετος, μόνο που. Ισχύει. Δηλαδή, άμα βγεις με κάνα γκομενάκι που το γουστάζει τρελά και πάτε για σουβλάκα, θα πάρει τζατζίκι. Ναι, ρε, φίλε. Στην πούτσα μου! Στην πούτσα μου! Θα τη το πω κιόλα. Να σου πω, δεν νομίζω να σε πειράζει το τζατζίκι στο σουβλάκι. Δεν νομίζω, έτσι θα τη πω. Δεν νομίζω και να κάνω έτσι το χέρι. Δεν νομίζω. Και άμα πει, δεν μ' αρέσει. Δρόμο, σπίτι σου. Ρωμιάρα. Βλέπω χεντά είναι κακό. Επίσης γουστάρω γκόμενες με άνιμε cosplay. Το να γουστάρεις γκόμενες με άνιμε cosplay, it's ok. Το να βλέπεις χεντά, ρε φίλε, δεν ξέρω. Να βλέπεις τα άνιμε να γαμιούνται με τα μεγάλα βυζιά. Δεν σε εκεί πέρα να πούμε. Τώρα θα γίνουν exposed. Δες τέλος πάντων. Όχι, δεν λέω. Τέλος πάντων, ψάξε. Μπλαντ. Όχι, δεν το. Γάμισε, γιατρέ. Όχι, ρε, μην βλέπεις τέτοια. Τι είναι αυτό? Όχι, δεν μπορώ, ρε φίλε. Αυτό είναι μαρτύριο. Θα ζητάω πιο πολλά λεφτά από τους παππούδες. Έλεος. Ρε βλα. Έλα, sorry, δεν φταίω εγώ. Oh my god!
Sorry, μου γεννή. Πάτα στο στόμα! Στον bot πρέπει κάπως να βοηθήσουμε. Σε 120 έχω TP, κάτι πρέπει να παίξουμε στον bot νομίζω. Κίνδρεται εδώ, κίνδρεται εδώ, μπορούμε να τις ζάρουμε. Τώρα η Λερέλια μας ανοίξει όλοι, θα πεθάνουμε για το φίλο. Μαλάκα, double chain! Ρε φίλε, αυτό το combo είναι το καλύτερο αντίον φίλος. Λίγοι το ξέρουν. Το ξέρω, το έχω δει και ο Faker με το πέρα. Παίζεις, ναι, ο Faker, από αυτόν, μπράβο. Δεν το πιστεύω σοβαρά. Η Ρέλια κάτω, η Ρέλια κάτω, η Ρέλια κάτω. Πάτα το σώμα! Μαλάκα, ένα μονόπολο! Τι έχω κάνει μπάλα. Μην με τρελαίνεις. Κοίτα τα τέρατα. Η Ρέλια! Το τέρας που φτιάξα από πάνω ρε μαλάκα, τον Μπάρον! 10 κρίση η Ρέλια μας κυνήγαγε! Αν σου πω ότι με φιλοξενούσαν στη Θάσο, σε ένα σπίτι, σε ένα χωριό που δεν το ξέρει ούτε η μάνα του ρε το χωριό αυτό, δεν το ξέρει ούτε ο καλύτερος γεωγράφος του κόσμου αυτό το χωριό ότι υπάρχει στη Θάσο και με φιλοξενούσε μια γιαγιά 90 ετών και σε μια φάση έσκασε ντου, χωρίς από το πουθενά έσκασαν ντου 4 πιτσιρίκια μέσα στο σπίτι για να με χαιρετήσουν. Τα εγγόνια του ήταν, τα εγγόνια ενώ, ενώ δεν με είχαν δει πουθενά ρε, δεν ξέρω πώς το έμαθαν. Τα εγγόνια της ήταν. Η γιαγιά νόμιζε ότι κοιμόμουν στην κρεβατοκάμαρα η οποία είναι και κουφή και τους είπα ότι κοιμάμαι ενώ εγώ έλειπα από το σπίτι. Κοιμάται το παιδί, κοιμάται. Θέλουμε τον μπακαλιάρο για κάτι. Να φτιάξω μπακαλιάρο. Θέλουμε τον μπακαλιάρο. Το κλάμα. Το να κλάμα. Φτιάξω μπακαλιάρο. Πάντως θέλω να ξέρεις, συζητήθηκε πάρα πολύ αυτό με σένα και τους δίντε και όλα αυτά. Δηλαδή πιο πολύ το είχαν σίγουρο ότι και... Εγώ και το είχα αυτοί... σίγουρο, εγώ το είχα σίγουρο μισή ώρα πριν κάνω live. Ότι θα πω την τι. Αλήθεια λες. Ναι. Και το σκέφτηκα, μίλησα με κάποιους ανθρώπους όχι με συμβουλή, πώς θα το πω. Επειδή εγώ ρε φίλε, να πάρω μια απόφαση την παίρνω μόνος μου, αλλά επειδή έχω κάποιους ανθρώπους εμπιστοσύνη κτλ. Το συζητάω, ρε παιδί μου. Και μίλησα, έκανα αέρα να τα βάλα κάτω και σκέφτηκα, μόνος πήρα την απόφαση να πω ότι δεν γίνεται να πάω ρε φίλε. Γιατί θα χαθεί πολύ, θα χαθούν άλλα πράγματα που θέλω να κάνω από το project. Κατάλαβες το λέω. Έλα, φορεί. Δώσε μου τον μπλου. Τι λες ρε που θα σου δώσω το μπλο. Μαλάκα είμαι, έχω... παίζω πρωτοπουλία, ανήφια παίζω. Δεν γίνεται, δεν γίνεται. Φόρη! Έχω μείνει άπειρα πίσω. Ναι, δεν είναι, μείνει... πάρε το red ρε, θα το κουβαλήσω, στορκίζομαι. Σου έδωσα first blood. Καλά, έλατε, πάρτε. Γαμώ! Είσαι μαλάκας! Ρε μην μου το κάνεις αυτό, πες μου να μην το πάρω ρε φίλε. Στο έχω πει ρε μαλάκα, δύο χρόνια αυτό σου λέω. Κατά λάθος το έχω ρε. Μην το κάνεις αυτό ρε μαλάκα, μου ανεβαίνει πίεση. Ποτάκι ή ταινία. Έχω κάνει κάτι που δεν μπορώ να σου πω. Ποτάκι ή ταινία, αυτό πες μόνο, τίποτα άλλο. Ποτάκι. Αγαπημένο ποτάκι, βότκα, ουίσκι, τζιν, τι. Μαλιμπού με βύσσινο. Μαλιμπούς. Βουβού. Έχεις πάρει πολύ advantage από μένα. Έχει και το τίμο, έχει και ο βουβού. Εντάξει ρε φίλε. Δεν γίνεται μαλάκα, έφαγα gangbang. Με γαμίσαν. Μια χαρά κάνουμε. Ας πούμε πίεση στο mid lane. Πάμε να πάρουμε το tower. Δύο, τρία άτομα στο mid. Είσαι 9 level ακόμα κλαίω. Ρε βλάκα, έτσι φταίς. Από σένα ξεκινήσανε όλα. Μια χαρά την πηδούσαν την αλήθεια. Πριν πάρει στο πριν που μου ανεβάσει την πίεση και σκάσαν τρία άτομα στο mid. Περίμενε. Άντε πάλι. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο ρε φίλε, μπράβο ρε φίλε. Ρε φίλε πόσο κορκίνος είναι αυτό ο τσάμπιον χαμό. Μου πήρε το κίνο. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Πάτο στο στόμα. Τα λέμε μάγκες, τα λέμε αύριο.